Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 3, 1. 2, 1. Πάμε! Δεύτερο βίντεο. Στο πρώτο έχασα, θα τα κερδίσω τώρα στο άλλο, μην ανησυχείτε. Στο πρώτο το γαμί. Συγγνώμη, έχασε το λαό. Έλα ρε, σκουνάκια. Όχι, πάρ' την άμυνα. 10 λεπτά δεν είπατε. Φίλοι να κάνεις την πάσα. Δεν είναι 10 λεπτά, έτσι. Είναι πάνω από 10 λεπτά. Ναι. Μπράβο ρε Φίλιππε. Ας το διάλο ρε. Μεγάλη πάσα, αλλά... Επίσης να μην έκανα μισάωρο να πούμε και μετά μπορώ να κατεβάσω το χέρι μου. Τρομερή πάσα. Ξεκινάει ρε, αυτός είναι στο τέλος. Καλό, κόρνερ. Ναι, μαλάκα. Ρε, μπροστά από το τέρμα η αντεπίθεση ξεκινάει. Ναι. Εύστοχος σχολιασμός πάνω απ' όλα. Και πολύ... Γκολ, όχι ρε. Α, μόνο τον χάρηκα. Μη χαίρεσαι, ρε. Πάντα χαίρεσαι. Πολύ χαρά κάνει κακό. Πολύ χαρά κάνει κακό. Έλα ρε, την πετυφλώνει το φλας. Έλα. Μπράβο ρε Φίλιππε. Ένας πραγματικός προ δεν χρειάζεται τα μάχια του να παίξει. Παίζει μόνο με τη μύτη της και τα αυτιά του. Ποιος, εγώ. Όχι, ένας προ, εσύ δεν είσαι προ, είσαι μαλάκας. Ωραία, άντε από εδώ. Άντε, μην σου πω τίποτα. Έλα, φύγω εδώ. Αλλά πώς κλείνει αυτό το φλάσ, να κλάει την οθόνη και με τη πολυχάλια. Περίμενε, κάτσε να κάνω τα μαγικά μου. Και το μερικά σοβαρό. Κάνα μαγικά στο γόλ μου. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Τόσο χάλια φαίνεται. You are the wizard of fail. Θέλω να δω πώς θα φαίνεται στο YouTuber μας, θα φαίνεται ακόμα χειρότερα. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Έλα. Έτσι ρε, αυτό είναι ωραία. Άγγελε πες. Άγγελε πες. Πες και εσύ άγγελε. Μα καφέ πολύ Πες και εσύ. Πες και ζήσει ρε. Σωστός. Ο Σόζ είναι αυτός ο θήτο. Φίλιππε, νομίζω ότι έχεις βάλει το PlayStation ανάποδα. Ναι. Η χοντρή πλευρά έπρεπε να είναι από κάτω. Κατάλαβες, δεν έχει ιδέα το παιδί από PlayStation 3. Έχεις γάλα κουμπούρις. Σίγουρα είναι γάλα. Άρε Παλτές! Άρε Παλτές! Δεν είμαι εντελώς πεπισμένος ότι είναι γάλα. Τι κάνατε εσείς πριν? Τι κάνατε εσείς πριν με το Φίλιππο και Αγέρασε το θα μέσα με τον Αλέξο. Στεριάλο. Ναι, αλλά γιατί δεν λένε μερικοί ότι Call of Duty που έχω παίξει 2 φορές ζωή μου έπαιξα τα τρίτη, τους κέρδισα όλους. Τι λες ρε μαλάκα, 2 κιλά έκανες και Με χάρηκες. νοιάζει, κέρδισα. Ποιος είμαι? Άρα στο πίσω μάλλον. 2 κιλά μαλάκα έκανες και χάρηκες. Κέρδισα, ναι ή όχι. Μαλάκα εντάξει με τον Άγγελο. Κέρδισα, ναι ή όχι, αυτό θα μου πεις. Ναι ή όχι. Μαλάκα ήσουν από... Ναι ή όχι, τίποτα άλλο, ναι ή όχι. Κέρδισες μαλάκα. Κάσε τότε. Κάτσε μαλάκα. Πάσα. 2 κιλ, 33, δεν 13. Έλα ρε πούσι. Μαλάκα, τσούξου. Τσούξου μαλάκα. Ξέρετε, στην αρχή θέλω να μου κάνεις έξω εκεί πέρα στο 8. Κάνε κάτι. Άντε, ρε, πάτε στα το κόλ. Πρέπει να πουτάνε την άμυνα στον γκολ. Εντάξει, μα τι κάνουμε τα παλσούτ. Εγώ θα πρώτα την άμυνα, δεν είναι. Και πρώτα εσείς. Κάποιος θέλει να πάρει ένα 1v1 στην έπαιζα. Δεν μόνο, ξέρω κάνει μια πάσα. Τέλεια μου, τέλεια. Θα κερδίσω ρε. Το κοινό μου με πιστεύει εμένα ακόμα. Ναι, καλά. Ποιος πιστεύει ότι ο Αλέξης θα νικήσει να σηκώσει το χέρι του? Όλοι. Ούτε ο ίδιος ο Αλέξης σηκώνει το χέρι του. Αλέξη δεν έχεις ελπίδες. Σκάστε ρε. Βουλώστε τα όλοι σας. Βουλώστε τα. Κάτι άλλο έχει βουλώσει εδώ. Ωραία, τι πήγε να βγάλει ο μεγάλος παίκτης. Εντάξει, πλέον στη Μίλαν, δεν το λέμε όμως. Ποιος? Εμπρέμοβιτς. Δεν το λέμε όμως. Εντάξει, και εδώ. Εδώ δεν έχουμε. Μα εδώ πέρα ξέρουμε και τον Καρβάλιο που είναι στο... Καλά μου, 79 τον έχει, δεν τον κάνουμε. Γκολ! Τι έδωσε! Κοίτα, ένας ολόκληρος παίκτης offside μου ρε. Μόνος απέναντι από τον τερματοφύλακα. Κοίτα ρε, θα το είχα καρφώσει ένα πουτάνα στο άκρη δεν γινότανε. Όπως θα καρφώνω εγώ στο ζάτι στο κρεβάτι. Πω, Μέση! Μπράβο ρε Μέση! Δείχνει τη μεγάλη του κλάση. Και εσύ ωραία έμενα παίζεις ρε. Ευχαριστώ. Γάμις. Ο το κόκκινο ποιος είναι, ο Άγγελος ο Φίλιππος. Άγγελ. Α, ο Άπαλος.
Αυτό το λέει και δύο φορές ότι κόπηκε, η πάσα κόπηκε. Η πάσα κόπηκε. Κοπ. Η πάσα, κόπηκε. Να αυτό που τα αναλώσουν. Όπου βλέπω όλους εκεί πέρα τους παίκτες να κάνουν tackle και να μην μπορούν να σταματήσουν. Όπα εγώ με αυτός. Την πρώτη ποδίτσα εγώ την έκανα. Δεν το ξέρω ρε κάνω, το άλλαξε ξαφνικά. Λεξιαστή, καλά. Ναι, εντάξει, θα βάλω κολλάκι. Άντε καλή τύχη Αλέξη. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Επιτοπέως πάσα, αλλά δεν βγήκε. Κακά. Καλά. Ρε βάζει κακά λέω εγώ, καλά λέω Αλέξη. Αυτή νομίζω ότι θέλει. Ευχαριστώ ρε παιδιά, σου είμαι πολύ καλός. Έλεγε που δεν σου στο στόχο από το 52. Αλήθεια. Δεν είσαι 52 σουτ. Πότε πρόλαβα. Τσάβι, Αλόνσο. Έλα ρε. Κοιτάζει κύριε, Τι θα κάνω αγγελός. Ούτε σε τρισιάσαν να Δεν πειράζει, θα κάνω και το βάλω. Και πριν έτσι είχε γίνει. Κι αλλά και πριν πάλι τον πήρες. Εντάξει, αλλά έπαιξα πολύ καλά. Τι έπαιξες, θα σου πω εγώ τι έπαιξες. Βασικά τι λέω αφού δεν έχεις. Γκολ! Λοιπόν, εδώ δείτε. Όχι, δείτε. Δείτε, και πείτε μόνο είμαι εγώ άμπαλος. Εντάξει, εγώ δεν λέω τίποτα. Μα έχει δεν τραβάς μαλάκα. Εγώ πάλι τα έχει γίνει να δώσω πίσω στον καθηγητή. Βλέπουμε εδώ πόσο ωραία ξέρουν τα παιδιά να παίζουν μπάλα. Βλέπετε εδώ ζουμάρο και πολύ απλά με διευκολύνεται. 0 φάσεις, 0 σουτ, 1-1. Ποιος είναι άμπαλος, εγώ ή αυτή. Εσύ είσαι άπαλος, αλλά... Δεν νομίζω. Απλά φαίνεσαι καλός σαν τη στιγμή. Δεν νομίζω. Αγγελέ, το έχω πάρει, πάμε. Τα έχουν πάρει. Έχεις βάλει. Οι άχρηστοι. Εγώ φταίω, εγώ δεν θέλω να βάλω. Εντάξει, ο Φίλιππος είναι άγνωστος όμως, δεν πειράζει. Κοιμάξτε το, έλα αγόρι μου τώρα, έλα. Πάμε. Αυτό ξέρετε τώρα, ότι με αυτό που είπε θα γίνει πόλεμος. Και κάποιος δεν θα... Αχ! Και πλάγι που το είπε. Δεν είπαμε ότι είναι υπερβολικά εύκολος ο σχεδιασμός. Δεν πάρε κακό. 1-1, πολύ απλά, ούτε έχω να κάνει, με βοηθάνε τα παιδιά. Κοιτάξτε, είναι φίλοι μου. Μπορώ να κατεβάσω το χέρι μου λίγο. Ναι. Τώρα από το τι δείχνει το παππούς. Έλεος. Θα πεθάνετε και θα τα τραβάσουμε για... Ρε πατήστε ένα start να με πατήστε ένα start λιγάκι. Να το! Ναι! Αλέξη. Τι έχεις να πεις, για No comments. Την κολάρα του. I will Η put μπάλα a... χάθηκε. Χάθηκε η μπάλα, απλά πράγματα. No comments, I will put a goal in the next game. Κοίτα, από τσέντρα. Μία παλιά. Κοίτα τα παλιά. Καταρχήν μία τρίπλα, αντεγιά, εσύ. Κοίτα παλιά. Τσακ. Look at the Psonio Angel. Look at the Psonio Angel, μαλάκα, your English is shit. Look at this bitch. Ναι, I will take the publicity and they will take my balls. Γράφτο μία. Α, παλιά, κάτσε. Έλα, come on, the Psonia. The Psonia. They say record the goal. Άσε μαλάκα, σου βάλαμε ένα γκολ για να μην έχει 0. Μα και στα αγγλικά σας γαμά όλους. Ναι, εγώ τους γαμώ παντού όμως. Στη μαλακία ειδικά. Καλά να την παίζω εγώ, την παίζω, Εγώ την παίζω, τι κάνεις. Καλά, εσύ άσε. Εγώ τι κάνω, μου την παίζουνε. Καλά, ναι. Μάκης χαλάρωσε γιατί από το πολύ παίξεις θα καείτε. Τάκα. Ξέρετε τι λένε, ότι άμα την παίζετε πάρα πολύ τυφλώνεστε. Ας το διάλογο. Γι' αυτό εγώ φοράω την φορά γυαλιά. Άγγελε, γιατί φοράς γυαλιά. Εγώ δεν τη φράσκα, μία ωραία. Ρε Άγγελε, εντάξει, μέχρι σε ένα σημείο φτάνει αυτό η ικανοποίηση. Κάτι ρε βλήμαλβες. Καλά. Κοιτάξτε, φοράει γυαλιά. Είναι πολύ μεγάλη σημασία. Γαμώτο. Ρε, άλλαξε τελείως άκυρα, έτσι. Τελεία άμυνα. Αχ. Τι τρομερή πάσα πήγε να φύγει. Στο σχολείο είμαι ένας από τους ελαχιστότατους ο οποίος δεν φοράει γυαλιά για κάποιο λόγο. Εγώ δεν έχω φορά γυαλιά, Τυχαίο να μιλήσω, ευχαριστώ πολύ, γεια σας.
στον Καμάτα κάνει μια πάσα. Άρα στη Λιβεβά κάνει πάσα, καλά σου λέει. Τι να Και είδες, συμφωνεί και ο συμπαίκτης του. Εσείς στα αγγλικά έχετε κάνει το βιβλίο... Έχετε τάξει στα αγγλικά, θέλω να πω προχωρημένη αρχαρή. Όχι, εμείς είμαστε... Ναι. Και εμείς ένα είμαστε. Είμαστε όλοι το πρώτο αρχάρι. Αρχάρι το μπουτσό. Το καράκι Ε, εγώ. γάμο το. Ρε, ξέρεις τι, θέλω να... Γκολ! Ω! Πορτοκολάκι. Με τίποτα, μα. Και καλά την ιδιάσω, ρε. Πριν να συνδυάσει καμάκα. Με κάποιος κάνει τις πάσα αυτές. Και αρέσει τους άφηγητος. Ήταν μια πάσα κανωστή, Έλεγα μου τα στάρτ μου γαμώ. Λογή. Θα κάνει παλά, βγάλει λίγο να βάλει. Μπεντζεμά! Έχει πέσει το Ραούλ το γερό. Βάλε τον κανάλι, βάλε ρε. Ψέτος. Βάλε τον Ραούλ στη θέση του Καρσία. Ό,τι και να γίνει η Μπαρτσελόνα για την γαμάει τη Ρεάλ. Τελείωσε. Ναι, καλά. Μπορεί στο πρώτο να χάνει, αλλά στην αλήθεια... Στην αλήθεια. Άκου τι λέω, σε άλλα παντός μιλάω.